γελάνε επειδή κρατάω μάτσα και κάμερα. Κλασικά, είναι αυτά τα σετάκια εδώ. Πανέμορφο. 90s style, guys. Έχουν φέρει γενικά πολύ ωραία πράγματα. Όποτε είμαι κάπου ή μόλι κάτι τέτοιο, παρατηρώ τις μαμάδες. Πριν γίνω μαμά, δεν τις παρατηρούσα. Μια μαμά είναι άυπνη, μπορεί και να μην έχει φάει σήμερα. Έχει μια πολύ δύσκολη μέρα ψυχολογικά. Αν είσαι μαμά και με δεις ποτέ έξω, να κάτσουμε να συζητήσουμε ή να μιλήσουμε, έχει τύχει να σταματήσω να μιλήσω σε πολλές μαμάδες, να ξέρω ότι μπορώ να βοηθήσω κάποια. Hi, guys! Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βιντεάκι. Αρχίζουμε μπαμ τη μέρα μας, γιατί έχω 1000 πράγματα που θέλω να κάνω. Αρχίζουμε πρώτα απ' όλα με αντιλιακό. Δεν πας πουθενά χωρίς αντιλιακό, guys. Είμαι σχεδόν 30 και εγώ δεν θέλω να βγάλω ρετίδες. Ξέρω υπάρχουν τα botox και τα τέτοια, αλλά εγώ δεν θέλω. Θα γεράσουμε μαζί, babe, αλλά εγώ δεν θα γεράσω. Έτσι να το ξεκαθαρίσουμε κιόλας. Σήμερα έχω πολλά πράγματα που θέλω να κάνω. Πρώτα απ' όλα θέλω να πάω να κάνω αναλύσεις αίματος, που στην Κύπρο τα λέμε αναλύσεις αίματος, δεν ξέρω, το βρίσκει περίεργο Άλεξ. Εξετάσεις αίματος. Το έχω αυτό το θεματάκι από τότε που ήμουν έγκυος και γενικά το βλέπουμε, το κοιτάζουμε. Θέλω να πάω να κάνω τις εξετάσεις αίματος μου, μπαμ γρήγορα. Έχω νύχια, γιατί δεν ξέρω τι έγινε αυτό το μήνα. Τι είναι... Έχει ένα κουνούπι. Τι είναι αυτό? Ήου. Μετά από τα νύχια, να πάω στα μαγαζιά, στο μόλ, γιατί θέλω να πάρω λίγα πραγματάκια. Θα βαφτώ λίγο κιόλας, γιατί έχω πολλές δουλίτσες, θέλω να είμαι έτοιμη για να φύγω και μετά. Κάνουμε ένα γρήγορο make-up. Θέλω πολύ να πάω να βρω λίγο skincare, γιατί έκανα ένα καθαρισμό στο πρόσωπο, αλλά δεν το περιποιούμε κιόλας. So, θα ήθελα να πάω να βρω ένα έτσι ωραίο παπούτσι για την βάφτιση. Και μήπως βρούμε και κάτι για τον Άλεξ. Γιατί και ο Άλεξ πρέπει να πάρει κάτι για την βάφτιση. Έχω βρει βασικά. Βρήκαμε, ναι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα ήθελα να πάρω και ένα μάτσα. Τι είναι πράγμα, guys. Που κάνω και νιώθω ότι μου δίνει ένα glowy make-up. Είναι βάζω το cream blush μου πάνω από τα powder που έβαλα. Σου έβαλα πούδρα κάτω από τα μάτια και έβαλα και πούδρα bronzer. Και το βάζω από πάνω. Ο Άλεξ έχει τη μικρή όλη μέρα σήμερα, γιατί θα τρέχω. Πώς νιώθεις? So, ναι, έτσι, βάζω το cream blush πάνω από τα powders και νιώθω ότι μου δίνει ένα πολύ glowy finish. Μιλάω. Τα. Άμα μου πεις τώρα δεν λέει τάντα. Λέει τάτα, τι να κάνουμε τώρα, τελείως. Τα. Ωραία, guys, έκανα το make-up μου. Έβαλα και φακίδες σήμερα, ξέρω αν είναι ωραίο. Και έκανα και το μαλλί, το κλασικό. Ναι. Θέλει να πει κάτι και η Μπού. Έκανα και το μαλλί μισό πάνω, μισό κάτω. Επίσης, πρόγραμμα ημέρας, θα ήθελα πρώτα να πάω για εξετάσεις αίματος, όχι, πρώτα να πιω καφέ, μετά εξετάσεις αίματος, ναι, δικαιούμαι να πιω καφέ πριν από αυτές τις εξετάσεις, και μετά να πάω μολ και μετά νύχια, λες να προλαβώ, θα δείξει. Ωραία, τα κατάφερα, βγήκα από το σπίτι, guys. Oh my god, γιατί είναι τόσο δύσκολο να φύγεις από το σπίτι. Έχει πάει 9.30 νομίζω. Είναι 9.45. Ήθελα να είμαι μόλ 10 η ώρα. Αλλά έχω να πάω... Έχω να κάνω εξετάσεις αίματος ακόμα. Δηλαδή δεν να προλάβω. Και έχω 11.30 νύχια. Κολλάνε με μαύρη μπλούζα γιατί δεν είχα ώρα. Γιατί κοιμήθηκε η μικρή. Και δεν ήθελα να την ξυπνήσω. Έβαλα ό,τι βρήκα έξω από το δωμάτιο. Η ώρα είναι 10 και 5, 10 και 10. Εντάξει, λίγο πιο αργά από ό,τι ήθελα, αλλά it's okay. Πάω να κάνω λίγο τις εξετάσεις αίματος. Και έχει ένα πολύ cute μωράκι. Οριακά παίζει να είναι η ηλικία της Ορέλιας. Μπορεί και πιο μικρό.
Χαμογελάω φούλο το βλέπω μωράκια πλέον. Και παλιά βέβαια, αλλά τώρα παραπάνω. Για τις εξετάσεις αίματος. Δεν θεωρώ ότι είναι κάτι που θέλετε να δείτε. Ωραία, τελείωσα, guys. Μπαμ, μπαμ. Κυριολεκτικά δεν με πήρε καθόλου. Με πήρε 4 λεπτά νομίζω. Καλά πήγε. Θα περιμένω τώρα να δω. Γενικά έχω θέμα με το θηροειδή και από τότε, fun fact, που έμεινα έγκυος, βελτιώθηκε πάρα πολύ. Ελπίζω αυτή τη φορά να σταματήσω τη θηροξίνη. Όποιοι ξέρουν, είναι το χαπάκι που παίρνεις τέλος πάντων για το θηροειδή, για να βοηθήσει το θηροειδή. Και μου είχε πει την προηγούμενη φορά, υπάρχει περίπτωση να το σταματήσω και το παίρνω κάθε μέρα της ζωής μου. Ελπίζω θα είναι ωραία νέα αυτά. Θα δούμε. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν είναι το τέλος του κόσμου. Θα φύγω γρήγορα γιατί νομίζω εκεί που πάρκαρα δεν βολεύει κανέναν. Πάμε μόλι, είναι 10 και 4. Θεωρώ ότι μέχρι τις 10.30 θα είμαι εκεί. Ένα 45 λεπτό και μετά να πάω για νύχια. Έφτασα στο μόλ. Ψιλοάδιο είναι. Πώς και. Καλά, ψιλοάδιο ενώ 1.000 άτομα αντί 2.000. Κατάλαβες. Έχει ζεστή. Θα ήθελα να κοιτάξω για παπούτσια. Θα ήθελα ένα ανοιχτό παπούτσι για τη βάφτιση. Νούτ, όχι νούτ, κατάλαβες. Όχι πολύ χρώμα τέλος πάντων. Κανονικό ανοιχτό παπούτσι. Άσπρο, μήπως λευκό, δεν ξέρω, θα δω. Ταιριάζει με φόρεμα. Θέλω να βρω λίγο για χείλη. Ένα μολύβι, ένα lipstick λίγο πιο natural, λίγο πιο nude βασικά, όχι natural. Μόλις είδα την Manuela Cosmetics, guys, και θέλω να κοιτάξω. Έχει και κορεάτικα εδώ. Έχει και το The Ordinary. Ωραία. Αζελαϊκό θα ήθελα. Θα ήθελα full αζελαϊκό. Βοηθάει το δέρμα. Και θα ήθελα και μια ανυδατική. 3,45 ήταν καλό. Αυτό εδώ, guys, ήταν πολύ καλή ανυδατική. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε το Manuela Cosmetics λίγο. Ωραία, έχει ωραία πράγματα. Μολύβι, δοκιμάσουμε. Γεια σας. Ναι, καλό. Ευχαριστώ. Ψάχνω μολύβι χιλιών, έτσι για nude look. Οκ. Μπορούμε να δοκιμάσουμε να θέτεις και πάνω στο skin tone. Ναι, μπορούμε. Nice. Γι' αυτό το λέω πιο ή καφέ ή ροζ πάει μου, αντί για peach. Το δεύτερο. Τούτο μπορεί να ροζεύει λίγο παραπάνω όμως. Έχουμε να αποχρώσεις και έχουμε και να προσφυλίσουμε να χτίσει. Ωραίο. Το τρίτο. Α, ωραίο. Τούτο να σ' αρέσει παραπάνω. Ναι. Το τελευταίο. Ναι, actually, νομίζω ότι πάει μου παραπάνω, ναι. Πιο ωραίο με το skin tone σου. Nice. Έχουμε και κάποιο lipstick να το ταιριάξουμε, maybe. Ψάχνω lip combo για τη βάφτιση της κόρης μου. Thank you. Ωραία, μπορώ να πάρω το Heartfelt. Ναι, ναι, το μολύβι και το τέλεια. Θα πάρω αυτό εδώ, guys. Είναι το Heartfelt και το lipstick. Το lipstick ποιον είναι? Super Nude της MUA. Θα πάρω και μια moisturizer. Τέλεια, είναι τέλεια, guys. Δοκιμάστε την. Ναι, please, μια τσαντούλα. Γενικά τα κορεάτικα. Τα αγάπησα. Μετά την εγκυμοσύνη κιόλας, που το δέρμα είναι... Ναι. Αλήθεια, να σου ζήσου. Κοριτσάκι, αγοράκι. Κοριτσάκι, ναι. Ήταν αγοράκι μέχρι 5 μηνών και μετά μας το άλλαξε. Χάρηκε να Άλεξ, αλλά μετά έπαιραζε. Μ' αρέσει full να γνωρίσω άτομα που έχουν παιδάκια πλέον, γιατί τους μιλάω για κάτι που περνάω και το καταλαβαίνουνε. Και μου λέει είχε 1-2 χρονών και 1 9 μηνών. Και μου λέει δεν κοιμάμαι καθόλου και της λέω τέλεια, τώρα δεν νιώθω μόνη μου. Γιατί αυτή τη στιγμή που διανύουμε με την Μπο, δεν κοιμάται καθόλου, guys. Ωραία, πήρα ένα πολύ ωραίο combo, lip combo, μόλις φτιάξουν λίγο τα χείλη μου, που έχουν φτιάξει βέβαια. Μου είχε πει, άμα το σκουπίσεις λίγο το μολυβάκι μπορείς να βάλεις, μπορεί να το δοκιμάσω πιο μετά. Top. Πάμε να δούμε λίγο παπούτσια και να δούμε, ξέρω εγώ, τι ρούχα έφεραν, δεν ξέρεις ποτέ. Αλλά I got the goods. Δεν θα πάρω φόρεμα γιατί έχω βρει. Βασικά θα το δείτε στο επόμενο βίντεο, αλλά wow. Τι ωραίο φόρεμα. Πάρα πολύ ωραίο φόρεμα. Επόμενο βίντεο έρχεται πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Θα το δείτε. Θα πάω σήμερα. Δεν σας λέω παραπάνω. Γιατί θα είναι πολύ ωραίο. Guys, τώρα που έχω βρει που θα πάρω φόρεμα, έχουν φέρει φορέματα.
ψάχνω χαμηλό τακουνάκι για τη βάφτιση, δηλαδή τύπου κάτι τέτοιο. Δηλαδή kitten heel, πολύ μικρό. Γιατί νιώθω ότι θα θέλω να την κρατήσω τη μικρή και θα είναι βαριά η μικρή. Και επίσης μετά θα είμαστε σε γρασίδι ή κάτι τέτοιο είναι ωραίο. Πολύ ωραίο αυτό. Νιώθω ότι κάτι τέτοιο θα ταιριάζει full με ένα μικρό τακουνάκι. Κλασικά δεν έχει το size μου όμως. Θα δείτε το φόρμα πρώτα και μετά θα μου γράψετε τι παπούτσια να βάλω. Guys, έχουν φέρει full ωραία πράγματα. So, ναι. Θα πάμε να βρούμε. Να πάρω και μάτσα, guys. Τρέχω και δεν προλαβαίνω σήμερα. Όχι, τρέχω και προλαβαίνω. Τον Άλεξ λυπάμαι λίγο. Θα είναι με τη μικρή όλη μέρα σήμερα, αλλά νομίζω το όχι. Αυτό full ωραίο. Full 90s style, guys. Και ωραίο και χρώμα κιόλας αυτό. Μ' αρέσουν full αυτά για το καλοκαίρι. Άμα ήταν και σετάκι θα ήταν πολύ ωραίο. Έχουν φέρει γενικά πολύ ωραία πράγματα. Δείτε λίγο φόρεμα. Είναι κορμάκι με έτσι mesh από κάτω. Πολύ ωραίο κορμάκι με πολύ ωραίο mesh. Full καλοκαιρινό αυτό, Πάρα πολύ ωραίο. Αν έχεις το confidence, εγώ θα το βάζα άνετα. Άνετα θα βάζα κάτι τέτοιο. Full classic, guys, είναι αυτά τα σετάκια εδώ. Που είναι παντελόνι με top από πάνω. Έχουν φέρει πολύ ωραία πράγματα. Δείτε λίγο, please. Please. Πανέμορφο. Πού ήταν αυτά όταν έψαχνα φόρεμα? Wow, guys, δείτε λεπτομέρεια. Θα είμαστε όλες γοργόνες το καλοκαίρι. Δείτε λίγο αυτό εδώ. Wow, με ανοιχτή πλάτη. Πού ήταν αυτά όταν δοκίμαζα, guys? Σας λέω, όταν δεν ψάχνω κάτι, βρίσκω. Και όταν ψάχνω κάτι, δεν βρίσκω τίποτα. Πολύ cute αυτά τα φορεματάκια τα mini που έχουν βγει η τελευταία έτσι τάση. Τα έχετε δει και με τα polka dots. Πολύ cute. Guys, όταν ψάχνω εγώ φόρεμα, δεν το βρίσκω. Wow. Guys, το έχουν και σε κίτρινο. Cute. How to lose a guy in 10 days, αλλά mini version. Θα έρχομαι ψώνια όταν θέλω κάτι, με το mindset ότι δεν θέλω κάτι για να μου βγάζουν κάτι τέτοια. Guys, μπράβο Ζάρα. Την αρχή του μήνα είχα έρθει και λέω τι είναι αυτά που έβγαλαν, αλλά μπράβο. Έχετε βγάλει πολύ ωραία πράγματα. Συγχαρητήρια. Guys, έχουν βγάλει πολύ ωραία πράγματα. Ωραίο φόρεμα. Με ένα flat shoe, είναι full ωραίο. Πάρα πολύ ωραία πράγματα, guys. Επίσης, ακόμα ψάχνω bonnet για τη μικρή, για τη βάφτιση. Έχω πάρει MUA make-up, που θα ήθελα full να δοκιμάσω. Καλά, αγαπημένο make-up ever είναι Kiko. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είμαι και NYX girl, αλλά Kiko, guys, τελευταία. Είναι το ό,τι φοράω στο δέρμα μου, σχεδόν όλο, είναι Kiko. Ωραία, guys, τώρα νομίζω θα πάω να πάρω ένα μάτσα, μικρό. Και τι ώρα είναι, by the way? Αράζω, περπατάω σαν να μην έχω τίποτα να κάνω σήμερα. Και έχω 1000 πράγματα. Δείτε λίγο τι έστειλε ο Άλεξ. Θα πάω να πάρω ένα μάτσα μικρό. Και θα φύγουμε να πάμε για νύχια, νομίζω. Θυμάμαι, δοκιμάσα το banana matcha την προηγούμενη φορά. Εντάξει, μου άρεσε, αλλά νομίζω το πιο ωραίο είναι το strawberry matcha, φράουλα matcha. So, θα πάρω αυτό. Με γάλα coconut, νομίζω. Μπορώ να έχω ένα matcha φράουλα, please. Cappuccino ή θέλεις το κανονικό? Το κανονικό, ναι, το κανονικό. Ok, hai speciale. Με φράουλα. Δηλαδή matcha tea latte με coconut, είπες μου. Coconut milk, ναι. Coconut milk και σιρόπι φράουλα Ναι, μέσα. τέλειο. Όνομα? Καρολίνα. Πάμε να κάνουμε ένα taste test. Έχει κάτι αγοράκια μπροστά μου που γελάνε επειδή κρατάω μάτσα και κάμερα. Δεν ξέρουν ότι ζω τη ζωάρα μου τώρα. Ποιος θα τους το πει? Πάμε ένα taste test. Μάτσα φράουλα, guys. Άλλο level. Δοκιμάστε το μάτσα φράουλα με γάλα καρύδας. Yummy. Ωραία, έφυγα, guys. Η ώρα είναι... Κατάφερα. Τρελό. Πήραμε και το μάτσα μας.
Είναι 11 και 4, τέλεια, guys. Θα πάμε σιγά σιγά στα νύχια. Δεν ξέρω τι νύχια θα κάνω. Πρέπει να βρω και το κλειδί, Και θα πάμε για νύχια, να βρούμε τι νύχια θα κάνουμε. Ξέρετε τι, προσέξτε στον εαυτό μου ότι όποτε είμαι κάπου ή μόλι κάτι τέτοιο, παρατηρώ τις μαμάδες. Παρατηρώ τη μαμά που ταΐζει το μωρό της με το πιπερό. Παρατηρώ τη μαμά που πρέπει να θυλάσει. Παρατηρώ τη μαμά που κλαίει το παιδάκι της. Παρατηρώ τη μαμά που κάνει zone out γιατί είναι άυπνη δεν ξέρω πόσους μήνες. Και πριν γίνω μαμά δεν τις παρατηρούσα. Και νιώθω άσχημα γι' αυτό. Γιατί ξέρεις τι, μια μαμά μπορεί να φαίνεται απλά μια μαμά σε εμάς. Σε μένα πριν κάνω παιδί έτσι μου φαινόταν, απλά είναι μια μαμά. Τώρα guys είναι πολύ πιο deep, δηλαδή ξέρω ότι είναι άυπνη, ξέρω ότι μπορεί και να μην έχει φάει σήμερα όλη μέρα. Ξέρω ότι μπορεί να έχει μια πολύ δύσκολη μέρα ψυχολογικά. So, ναι, αν έχετε μια μαμά κοντά σας ή έχετε μια μαμά που είναι φίλη σας, δώστε της μια αγκαλίτσα, πάρτε της ένα καφέ. Βοηθήστε τη λίγο, γιατί ξέρω ότι περνάει δύσκολα. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευγνώμων που η δουλειά μου είναι αυτή και έχω εσάς guys και μπορώ να είμαι και σπίτι με τη μικρή όλη μέρα. Μπορεί και ο Άλεξ να είναι μαζί της και να είμαι εγώ έξω, να σας παίρνω μαζί εκεί που θέλω να πάω. Είμαι πολύ ευγνώμων. Δεν έχουν αυτή την άνεση όλες οι μαμάδες. So, ναι, είμαι πολύ ευγνώμων και αν είσαι μαμά και με δεις ποτέ έξω, θα ήθελα full να είμαστε φίλες ή να κάτσουμε να συζητήσουμε ή να μιλήσουμε. Έχει τύχει να σταματήσω να μιλήσω σε πολλές μαμάδες, γιατί θέλω να ξέρω ότι μπορώ να βοηθήσω κάποια. Γιατί και εγώ ξέρω ότι κάποιες μέρες μπορεί να το χρειάζομαι κι εγώ, ας πούμε. Μία μαμά να έρθει να μου πει, ξέρεις τι, και εγώ περνάω σκατά αυτή τη στιγμή, είμαι άυπνη 7 μήνες, δεν έχω φάει 2 μέρες τώρα. Αυτά, guys, αυτό ήθελα να πω. Φύγαμε για νύχια. Θα σας δείξω γρήγορα. Αυτή την κρέμα εδώ, την 345, sorry ανάποδα, είναι μια πολύ καλή moisturizer νυδατική, γιατί εγώ βάζα αναπλαστική τόσο καιρό και δεν κάνει κάθε μέρα. Πήγα για καθαρισμό πριν καμιά εβδομάδα και μου είπε δεν κάνει. Αυτό εδώ της MUA, ένα lip, θέλω full να το δοκιμάσω. Δεν ξέρω αν προλαβαίνω τώρα όμως. Και να δοκιμάσω και το lipstick. Θα βάλω μικρή ποσότητα. Αυτό εδώ. Και θα βάλω και έναν gloss από πάνω. Εντάξει, δεν το έκανα και πολύ καλά. Αλλά κάπως έτσι. Έφτασα για νύχια. Θα πάρω το μάτσα μου και θα πάρω και το make-up μου να μην λιώσουμε στο μάξι, γιατί έχει 30 βαθμούς. Guys, δεν ξέρω τι θα κάνω. Ξέρω για τη βάφτιση θα κάνω, το αποφάσισα French, γαλλικό, πέρλα. Με πέρλα από πάνω. Είναι πάρα πολύ, είναι φάση mermaid. Πολύ ωραίο νύχι. Δοκιμάστε το είχα κάνει και πέρσι το καλοκαίρι. Τώρα, guys, νομίζω θα κάνω κάτι πολύ natural και θα τα κόψω σίγουρα γιατί έχουν κοπεί όλα. Δεν ξέρω τι θα κάνω, θα σας το δείξω μετά. Δεν θα σας πάρω μαζί γιατί νομίζω βαριέστε να κάθεστε να με βλέπετε να κάνω νύχια. Ωραία, guys, τελείωσα τα νύχια μου. Guys, έκανα κάτι πολύ διαφορετικό για μένα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι εξίσου natural, ήθελα κάτι λίγο πιο natural για να κάνω έτσι French, γαλλικό τέλος πάντων για τη βάφτιση που θέλω πάρα πολύ και τα κράτησαμε και πιο κοντά γιατί είχαν σπάσει όλα και με τις δουλειές που έχω καθημερινά με τη μικρή, τη μαγείρεμα κτλ. Δεν μπορώ να έχω πιο μακριά νύχια, θα κάνω για τη βάφτιση μόνο. Δείτε λίγο. Και είναι baby yellow, είναι κίτρινα τα dots. Are you ready? Guys, πόσο cute. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Guys, είναι polka dot. Μου βάλε σκόνη, πέρλα, νομίζω έτσι λέγεται. Και yellow, baby yellow, έτσι απαλό κίτρινο. Guys, πόσο cute. Είναι και full classy τα νύχια αυτά. Guys! Βάλω και κάτι πάνω στα χείλη μου γιατί έχω ξεραθεί αρκετά. Αυτό, guys, είναι το αγαπημένο μου ever. Έβγαλα το πολύ που είχα πριν γιατί είναι λίγο intense τώρα για τέτοια ζέστη. Guys, πόσο cute. Έχει λιώσει όλο το make-up που έχω βάλει. Γενικά είναι η φάση τώρα που θα αρχίσω να μην βάφομαι πλέον για το καλοκαίρι γιατί δεν. Δείτε λίγο πόσο ωραίο είναι αυτό. Είναι της Laneige, guys, το βανίλια, μου αρέσει πάρα πολύ. Τρελό, το ξέρω, έχω φτάσει στο σούπερ μάρκετ. Νιώθω ότι είμαι εδώ κάθε μέρα. Επίσης έχω γίνει οριακά φίλη με αυτούς που δουλεύουν εδώ, ξέρουν ακριβώς ποια είμαι και όχι από τα social. Ξέρουν ποια είμαι γιατί έρχομαι εδώ κάθε μέρα.
Θέλω να βρω κάτι για την Μπου. Θέλω να πάρω τέτοια που βάζεις την πιπίλα πάνω, αλλά όχι φασμάτινο, και πλαστικό. Αλυσίδα πιπίλας. Φοράει αλυσίδες από τόσο τέτοια ηλικία. Τέτοιο guys. Καταλάβατε, επειδή είχε τόσο καιρό εφασμάτινο τέτοιο, αλλά λερώνει και το τρώει τώρα που βγάζει δοντάκια, τρώει την αλυσίδα. Ξέρεις, λερώνεται εύκολα, έχει το φαγητό της πάνω και τα πάντα, γίνεται λίγο αηδία. Το ήθελα να βρω, ωραία, αυτό θα της πάρω. Αλυσίδα. Γράψε μου tips και όλα τι να της πάρω για τα δοντάκια. Ξέρω ότι έχει κάτι πραγματάκια που βάζεις στην κατάψυξη, αλλά δεν ξέρω τι είναι. Hi babe. Hi. Good morning. Morning. Καλά, δεν ξύπνησε τώρα. Ξανακοιμήθηκε με την Μπου, γιατί όπου βρούμε χρόνο, guys, ξανακοιμόμαστε, γιατί δεν μας αφήνει να κοιμηθούμε το βράδυ. Σου δείξω λίγο την πειρα. Α, πρώτα θα σου δείξω τα νύχια μου. Για να δω. Είναι κάτι που δεν έχω ξανακάνει. Είπα να κάνω κάτι πιο fun, γιατί μετά για τη βάφτιση θέλω κάτι πιο classy, που είναι κάτι που κάνω πάντα. Αυτά είναι τα νύχια της βάφτισης. Όχι. Τα νύχια της βάφτισης θα κάνω γαλλικό με πέρλα. Για να δω. Είσαι έτοιμος? Είναι full cute. Δείξε. Είναι η πρώτη και η τελευταία φορά νομίζω που θα κάνω κάτι fun. Έλα. Ω, cutie. Cute, δεν είναι? Πολύ. Polka dot. Polka dot. Polka dot. Με λίγο έτσι baby yellow. I love you. Ο ενθουσιασμός μου. Θυμάσαι που έλεγα και μου έλεγες εσύ να πάρω κάτι λίγο πιο ροζ για τα χείλη μου για τη βάφτιση. Ναι. Πήρα αυτό το combination εδώ. Το έδειξα στα guys, το έβγαλα τώρα. Και μας πήρα και μια κρέμα προσώπου, γιατί βάζει και ο Άλεξ τα skincare μου, έχω να πω. Αυτό εδώ, το 345, πολύ καλό, γιατί η αναπλαστική που έβαζα είναι αναπλαστική, δεν κάνει για κάθε μέρα. Σου πήρα αυτό, να βάζουμε και δύο. Μου έστειλε και ο Άλεξ, όσο έλειπα, να πάρω και αλυσίδα για τη μικρή, γιατί αυτό το τρώει. Ναι, πήγα και βρήκα αυτό. Θα φοράει αλυσίδα. Αυτή? Δεν είχε άλλη. Ναι, τέλεια. Είχε αυτή. Έχει και τέτοια για τα δόντια που μπαίνουν στην κατάψυξη. Γίτσες. Δεν το πήρα όμως γιατί δεν ξέρω. Θα μου γράψουν τα guys από κάτω. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Κάντε ένα like και ένα subscribe, εάν φτάσατε μέχρι εδώ. Κάντε με follow και στο TikTok και στο Instagram, Καρολίνα κάτω παύλα Δάμου. Και θα σας πω ένα hint για το επόμενο βίντεο στο κανάλι μου. Φόρεμα βάφτισης. Α, δεν έχεις πει ακόμα. Όχι. Α, να τρελαθούν τα guys. Στο επόμενο βίντεο, που κυριολεκτικά κλείνω αυτό το βίντεο και πάω απευθείας στο επόμενο, που θα το δείτε μεθαύριο. Ναι. Μεθαύριο, guys, φόρμα βάφτισης. Αυτό θα πω. Ελπίζω και νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσαν και τα νύχια που έκανα. Είναι cute. Θέλετε να κάνω παραπάνω cute νύχια κιόλας, εκτός από classy και nude. Αυτά, guys, ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν ένα έτσι girly day. Εμένα μου άρεσε full. Περάσαμε τέλεια, δοκιμάσαμε make-up, πήραμε κρέμες, πήραμε μάτσα, κάναμε νύχια. Πιο girly από σήμερα δεν γινότανε. Τι γινότανε? Όχι. So, κλείνω εδώ το βίντεο και θα σας δω στο επόμενο hi guys που θα είναι φόρμα βάφτισης. Okay, love you. Bye guys.